κατεβαίνει είναι ο τράχτης. Μην παίρνεις την ώρα που σου χαρίζω. Από το μυράκι που είναι όμορφα.
Ημέρα Τρίγος. Μέγα γεγονός. Γιάννη. Παίρνεις και φωτογραφία. Ωραία τα κάνεις. Θέλουμε να βάλουμε πρώτα τα καλά. Και άμα δεν φτάσουν να βάλουμε τα καλά. Ξεκινάς από αυτό, ξεκινάς από εκεί. Και τον κούρνο, ρικό άναψε τον κούρνο. Κοιτάξτε στην κάμερα, στην κάμερα. Μα αυτό δεν το χρειαζόμαστε, Σάκη. Ποιο? Θα πάρεις εδώ. Στα πύλια. Όλα, όλα. Εδώ αυτό. είναι ο Νίκος. Πρέπει να είναι εκεί μαζί του. Το αμπέλι να είναι. Δεν ξέρω. Να μάλλον, να σου δω μεριά να πούμε. Κύριε Πεταράστα τηλέφωνο, να πάει να τους πάρει. Νίκος! Νόνι, πού είσαι? Νίκος! Είμαστε λέει έτοιμες, λέει να έρθει να μας πάρει. Νόνι, Εγώ τη μητέρα μου είχα πάντα την είχαμε μαζί με αυτό το γένο. Νόνι. Έλα! Όχι, την ώρα μου!
κάνει, ρε, πού πάει, πού πάει, πού πάει τους κόντρους. Κάτσε κάτω βοηθήσεις κόντρο. Έχουμε το κράνο. Έχω και κάποια από και μπροστινά. Έλα. Έλα ρε και κουστουρκάς. Έλα, Χριστίνα. Έλα, τα ιδέες. Δώσα πήρε βάζεις. Μα, Έλα. δεν σταμάτησες πώς τη σκάλα. Είναι πια σκοτισμένες. Κατάλαβες. Κατάλαβα. Τη σκάλα, κύριε ωραία. Σκοτισμένες είναι. Είναι στο 1/3 του ταμπελιού. Στη μέση έχεις παρούτα. Άρα δεν είναι. Μάστη τα καλά μάστη. Άντε εγώ θα πονάζω μαλά. Με έχει πάρει και Θανάς. Όλος του. Τι έπασε. Πώς δεν θες. Θα πήγε κανένα χλαριστήρ μέσα. Είναι ωραία. Για όσο είναι. Άμα είναι ζεστά, σκρά. Όσο είναι ωραία. Είναι δυνατό, λέω. Πάμε να μαζέψουμε ηλία. Ήθελα να το δω. Τα δανεικά εταιρεία που είναι. Αυτό είναι το μικρότερο. Πάει στο χασάπ. Είναι από το σπίτι εκεί μπροστά. Έχουμε και κάμερα. Να Έλα. Τι θες. Να πας να βοηθήσεις τα παιδιά και κάτι που τριγούν, άντε. Ερμιόνι. Είναι αγωγικά που σ' αρέσει. Εγώ γι' αυτό ήρθα. Εγώ γι' αυτό ήρθα. Να πάω να κόψω και να κάτσει ύστερα του θα το πάω. Θα φάω την πίτα και δεν θα κάνω. Πόσο τρία να Να βάλω λάδι και ξύδι. Γεια ζωή, τη λόδα σου με την κάμερα, ακόμα δεν τη βαρέσκεις. Έλα τράτο. 99. Μετά 50 χρόνια θα είμαστε 200 χρονών. 300 κιλά κρασί. Πρωτοφανές. Παρακάτω. Παρακάτω. 300. Χάρη στο Μίτσο. Η R3 θα το δείξει τώρα. Αυτό πού θα το δείξει. Βγάζει κασέτες. Το Μίτσο με ξεκάρισε. Εσύ είναι πρωτοφανές. Εγώ δεν είδα. Από κάτω τώρα γιατί παιδεύεσαι και συνέχεια κάνεις. Δεν μπορείτε. Ούτε αθόρυβο κιόλα, Το έδωσε τα δεκατά. Αθόρυβο μηχάνημα. Δεν έχει άλλα, αυτά είναι. Δεν ρίξεις το σκούρ μέσα. Σιγά το κύπελο. Σιγά. Έλα. Άλλα 50 κιλά χωράει. Άμα έχεις. 13 κανιά. 50 κιλά χωράει εδώ μέσα στην έγκυλα. Έλα δεις εργαλείο. Δώσε το καλό δεν Έλα, φέρτε άλλα. Αυτό γιατί κρύψε τα μετά. Αλλά Τέρμα. Τελειώσαν. Δεν έχει άλλα. Άντε και του χρόνου ένας να βγαίνει. Το χρόνο, Άντε ένας. να πω μέσα και να βγω. Ναι. Α, την θέση μας βγαίνω. Άντε μπράβο. Ένας και του χρόνου. Άντε γιατρέ. Ο επόμενος. Ο επόμενος. Στήσεις τα χέρια. Ο επόμενος. Άγιο του χρόνου. Άντε ο επόμενος. Πώς η κράτα εδώ πάρει. Άντε χαριλίδικα. Σβήστε. Βγήκα το. Μην με βγάζεις πίτα στο στόμα. Έλα ρε. Να την πείτε στο στόμα. 400 κιλά κρασί. Αμάν Αλλάχ. Πού το βάντι. Για παλά. Θα εκεί. Άμα τα πάτε. Θα πάρω πράσινη. Σήμερα εγώ και άλλο. Και εκεί το κρέας, το κρέας. Μετά από πώς είναι μέσα. Από αύριο αρχίζουν και βράζουν. Δεν είναι καμία τέτοια για το... Γιατί άμα βράσουν ακόμα αρχίζουν και βράζουν. Το πολύ το βράζουν. Παιδιά, τι θα μας πει πάνω. Δεν είναι εκείνο που καθαρίζει το ψάρι εκεί πάνω. Είναι από τα μάτια. Τώρα η Στέλλα να κάνει Τα κομμάτι. πουλημένα εδώ πάνω. Έλα ρε, τι του κάνουν πολύ καθαρίζεται και τώρα Άμα ρε, θέλεις ο δεν Τέλος θα να σε δεις. Πίσω ψωμί. λίγο πολύ να βγαίνει Και σαβούρα. τυρούνια. Άμα έρθει ο Σωτήρης να ζήσει. Καιρός καλός, λαπτή θα πήγε κατά του μπάνι. Ναι, με στήσανε από η ώρα 5 και σηκώθηκα. Κάνε Και την ήταν καλά, 7,5. Παίρνε τώρα. Κάνε zoom. Να ακούσεις Εντάξει.
κάνετε τραγουδίστρια τη μαμά σας. Τραγουδάει καλά, γιατί. Κουτσένοντας, θα χορεύει κουτσένοντας. Δεν κάνει εδώ πέρα. Στην ΕΡΤ 3, στην ΕΡΤ 3. Ξέρεις πόσα χρόνια έχουν πάει στο ρόι. Και εσύ πρωτούκα γελευτή για βυργονή για το χώρο. Θα πάρει δυο φωνές μέσα τώρα. Άκη του χρόνου. Να διώψιλε, για μάλλον παρμιλιόν, μπράβο παρμιλιόν, μπράβο, μπράβο. Μας κάνουν όχι. Να διώψιλε, θα διώλυνε, θα διώλυνε. Έχω καλλιτέχνη μάνα. Άρα θάνατη θεία Βάγια. Είχα μια άλλη που βάλει τέτοια τα τραγούδια, αλλά πολύ διαφορετικά. Χορευτικό πατριωτικό τραγούδι της Ιερισσού Χαλκιδικής. Ποιο είπε? Θα το ακούσουμε από την μικρή. Παρατηρήσετε για πράγμα. Μια τέτοια φωτογραφία να στείλει το Γιάννη. Την κυβέρνηση. Του χρόνου του τρίγου θα είναι εδώ πέρα. Πώς αυτή το Μάρτα αυτή. Τώρα κάθε μήνα εδώ θα είναι. Πράγμα και κύριε να κυβέρα και Το Μάρτιο θα... Όχι, κάθισε, εσύ κάθισε. Υπάρχει μάγειρας που έκανε μελέτη ειδικά για αυτό το πράγμα. Μάγειρας πέσιμη. Τι ρωτάς. Μάγει μη μιλάς. Μαδάρας έκανες. Πώς πάνω. Λοιπόν, έμεινα εγώ και ο Θανάης. Εσύ και εγώ. Κάτω. Ποιος Εγώ. άλλος? Θανάης. Ναι, τρεις. Κάτσε κοίτα να μην πέσει. Εγώ έτσι. Λέω όχι είναι λέει 25.
Μην με παίρνεις εμένα συνέχεια. Γιατί, Γιάννη? Όλα εμένα θα βλέπετε. Ναι, ρε, άμα δεν πάρουμε τον αρχιμάγειρα, ποιο θα πάρουμε? Και το φούρνο, και το φούρνο. Και το φούρνο. Ίσως καλά είναι, έχω το πουκάμισο από πάνω. Το φούρνο πάρε και το Γιάννη. Αχ, διαβάγια, πέρσι εδώ ήσουν, φέτος εδώ είσαι, άντε και του χρόνου να είσαι. Ευχαριστώ δεν έχει. Θα κάνω να δώσει Θεός. Δεν είναι ένωση. Πάρε, το τεράστιο. Έλα. Πάρε και το πέρα, πάνω. Το μπαλκόνι. Πάει με τη σκούπα να με πάρει. Πάει και απάνω, και απάνω. Πού? Αυτό είναι. Έχεις γίνει αφιδεντία βλέπω, Εδώ να πες κάθε χρόνο, κάθε χρόνο. Θα πάρω σύνταξη από εδώ. Ναι. Ναι, βέβαια. Μόνο άμα χαλάσουν τα μπέλη, τι θα γίνει. Έλα ρε, πάνε πουθενά άλλο. Δεν είμαι καλός ηθοποιός. Το τζαμπί βγάζω εγώ, δεν βγάζω σένα. Α, εντάξει. Πλάνο ότι δεν μπορούμε να... Εδώ αγώνα γίνεται για ψωμί. Είσαι μαλλιά φωτογραφίες εδώ. Πού ήσουν εσύ? Πού ήσουν και εσύ? Κουβάδες, είχε μέσα ζωές. Μπα, κάνεις και τέτοιες δουλειές? Έλα Ζερούλη, πάρε. Έλα, ο διαβάγια, έλα. Έλα, διαβάγια, έλα. Σε έπιασε, σε έπιασε. Έχω και το σώμα ανοιχτό. Με τον τζόκι. Πάρε και το καρότσι. Όχι έτσι. Είναι ο Τσάνταλης. Ποιος είναι? Ο Τσάνταλης. Ναι, πέρασε και δεν ακούμπησε. Λοιπόν, ακούστε τι έγινε χτες, Πασκαλιάτικα είναι αυτό. Ναι, εσύ ξέρεις και ποτέ. Έλα, έχεις και για να κουράξουμε. Διαφορώ. Είναι που δεν βλέπω και κουρά τα απορρίμματα. Να μπορούν τα παπούτσια. Πάλι και μέλια είναι. Θα ζαλίσει την μέρα. Και μόλις τώρα κάνει. Και εδώ, γύρω. Ας πάνε κι αυτά. Σηκούλες είναι κι αυτές, θέλουν να πάνε. Έξι έφερα εγώ, δεν τα 13. Τα φέρουμε, έχουμε πιάτο, δεν σας αναγωνίζεστε. Πάρτε πυρούνι στα χέρια σας για να ξέρουν πόσα χρόνια να πέσουν το τόνι. Τώρα κορδιέσαι τώρα που φέρει τώρα θα φορά κουριώσω. Τώρα τους τους αφρίες, Αλλά μόλις χόρεψε μαζί μου. Εδώ μπράκι μου, εδώ. Έλα, εδώ, εδώ. Το σωτάκι είναι σαν μαθητής, Τι κάτω, θα μαθητής που λογοπές. Σαν Αμερικάνος συνταξιούχος είναι. Φουργάρικο φόρτο. Τερέσα φλέγισμένος. Αφού κάνεις και δουλειά έβαλες. Τι εκεί δεν είναι.
Δεν καίγεσαι, δεν καίγεσαι. Καμίλωσε ο φούρνος τώρα, έπαιξε. Είμαστε 'Εδώ, Σαλονίκη. Φτάνεις να δώσω λίγο το δώσω. Σε κρατάω πάνω, θα δώσω. Και ένα κατσίκι το βάλουμε εδώ. Εδώ θέλετε. Πάνω στη Σαλονίκη δεν έρχεται. Ποιος θα έρθει εδώ πέρα, θα έρθει η Λένα εδώ. Όχι ρε Χρήστο. Όχι, θέλω Σαλονίκη να το κάνουμε. Να κάνεις σούβλες Σαλονίκη. Σούβλα να κάνουμε σε μαγαζί. Δεν μου λες, του πατάς και παίζει. Τα αφήνεις, σταματάει. Όχι, πρέπει να το ξαναπατήσεις πάλι για να σταματήσεις. Τώρα γράφει αυτό. Να αρχίσει να τραβάει. Τώρα θες να σταματήσεις, ξαναπατάς πάλι. Σιγά σιγά, πιο σιγά. Σιγά σιγά γιατί δεν το βλέπουμε, θα μας αλληλούν. Τώρα γράφει κλό. Βάλε ρε, δεν τρέπεται ρε, βάλε καλή πατάτα. Δημήτρη φέρε μπύρες, μπύρες. Ξανά. Χαίρετε, χαίρετε. Ναι. Καλά. Αυτό είναι δικιά να φτιάξω. Τώρα είναι πρώτα. Γιατί δεν είναι. Αλλά εκείνο περνάει. Πήρα αυτό τώρα. Χαλάσατε με την πύρα τώρα. Αυτό έγινε νερό είναι το ξεσήμανε. Βασάει μέχρι 40 χρόνια. Ξεσήμανε αυτό ρε, θέλουμε. Μέχρι 40 χρόνια βασάει. Αυτό το έχουν φεϊλώσει εγώ από εκεί δεξί. Ποιος θα το πιέρει αυτό, και ήταν. Έχει την υπογραφή μου. Ναι, γιατί το πληρώσαμε. Θα το πάρω μέσα στο σπίτι. Το πληρώσαμε. Κολονάτα ποτήρια. Ρίξτε μέσα στα τσίλια στην κουζίνα μου. Άρχισε 5-6 κολονάτα ποτήρια. Ποιος θα πιει. Ποιος θα μάθει παιδιά. Αυτό πάει μαζί με τα σιροπιαστά τώρα. Δεν τελειώσαμε. Και σιροπιαστά. Κοιμηθεί τη ώρα 6 το βράδυ. Και πολύ νωρίς ακόμη. Μα 2 είναι. Θα αρχίσει να βράζει το βαρέ και μετά. Έχουμε κι άλλο. Έβαλε φωτιά από κάτω. Α, βάλε φωτιά εντάξει. Άκου, ωραία. Είδα το βλέπεις. Αυτό μάλιστα. Αυτό είναι ωραίο αυτό. Αλλά τ' άλλο είναι... Εγώ είπα για κανένα κρασί, είπαμε νερό. Είπα για κανένα κρασί. Το πήρες μαζί τώρα. Τι να το κάνεις. Ξέρω να το δω, θα πεις την πήρα. Κοίταξε. Δεν έχει κάτι ταινία που χορεύει έτσι. Ταγκό. Ποιο ήταν εκείνο το έργο ρε που στον κήπο. Μόνο. Τα ελληνικά έτσι είναι, τα ελληνικά. Όχι να ξέρεις τα φεστιβαλιακά τα... Ήψη κανένας. Κρασί χωρίς σιροπιαστά. Δημήτρη, εκεί που θα φέρεις μπύρα, δεν φέρεις κανένα κρεβάτι.
Cada extraterra, se nós chegar. Tu tem que levar para tu pagar de cá. Mas dá lá, que eu tô Τώρα πιέτε κρασί. Δώσ' του ένα μπουντέλι. Εγώ δώσ' κάτσε δυο. Α, δεν ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Και πήγε 50 πήρες. Έλα θεία Βάγια. Περνάσαι μου. Τι να με κάνεις. Έλα σιγά σιγά. Τι να με κάνεις. Αφού στον τρίγο δεν μπορούμε να σε έχουμε. Δεν μπορώ παιδί μου, δεν μπορώ. Σπρώχηκαν τα φτερά μου όλα. Τι να κάνω. Τι κάνετε, τι κάνει Μαρία τα... Καλά είμαστε. Καλά είναι. Τι να κάνουμε Θανάση. Πληγούμαστε όλη μέρα. Πληγούμαστε και κλαίμε τη μέρα μας. Πάρε μπρος, ξεκίνα. Σίλα, πάρε από εδώ. Δοθεί πολύ νωρίς. Ο Λούτσος για πρωινό θέλει πτυρόπιτα. Το μέρος είναι και λίγο, αλλά δεν υπάρχει τίποτα. Η ομοία είναι όλα. Πάνε μπρος, βρες ένα. Να μας παίρνεις, είμαστε καλές, βρε. Τι να σε πω. Γεια σου Θανάση. Γεια. Γύρω Γιάννη να σε πάρει Ω Γιάννακη. Νέο μέλος. Αυτό είναι. Ό,τι λέτε εις βάρος σας. Κακεμπέχει. Και προπαντός μην πεις τίποτα για τη γυναίκα σου, γιατί θα δει την κασέτα. Αυτός εις πουλάει τις κασέτες αυτές. Κακεμπέχει, δεν είναι στούβο. Για δείξτε λιγάκι. Αυτό είναι. Νίκο, βάλα μπρος. Τι μπρος. Εντάξει. Έχει πάει λιγότερο τώρα. Εκεί. Νίκο. Εδώ έχεις εκεί, εδώ. Αναθυμάσαι. Μοιάζουν. Όχι, τις μετατρέψε τσόντα. Πας και δυο κόμμα. Δεν προλάβα να τελειώσω. Εδώ είμαστε και πάλι. Ήρθαμε να βοηθήσουμε στον τρίγο. Ναι, να μου λες. Άρα Γιάννη, στο ίδιο το σημείο πάλι. Πάλι με να παίζει. Τι θα κάνω για. Α, δεν έχει. Δεν ξέρω, δεν έχει.
Τέλος, τρίγος πόλεμος. Είναι ο πιο μεγάλος. Από τον αρχαιότερο ξεκινάμε πάντα. Πρώτα αυτός θα λείψει. Ναι, για έλα. Ωραίο μαύρο σταφύλι. Σήκωσε το. Μπράβο ρε Τζένι. Και τι τσαμπάκι μικρό. Έλα, συνέχεια, κόβε εκεί πέρα να τελειώνουμε. Α, κι άλλο συντονιστή έχουμε. Είναι βόρειο υπεότητα. Στο έχουν γράψει αυτό. Κάτσε ρε, άσε. Φτάνει, εντάξει. Πότε θες. Πιάνεις καλά ή στραβά πιάνεις? Έχουμε εδώ κοντά μας σακούλα. Έχει. Νίκο! Να, πρέπει να βγαίνει στο κόψι. Τι θέλεις, έλα. Αλλά είναι πολύ ωραίες τριανταφυλλιές. Πρέπει να έχει πολύ ανθοφορία. Βλέπω αυτά εδώ τώρα. Δεν τα πρόλαβα βέβαια να τα δω. Είναι πολύ όμορφα. Α, πολύ ωραία. Μπορούμε να μην είμαστε ωραία. Κατερίνα, έφερες άλλο μας ένα ή είπατε εντελώς ένα έφερες? Ναι. Πάρ' τα μωρά έτσι, πάρ' τα μωρά και πάρ' να σας πάρω όλοι με την Τζένι. Τζένι, έλα και εσύ να σας πάρει μαζί με τα παιδιά. Πάρθηκα εγώ, πάρθηκα. Όχι, μαζί με τα μωρά, πάρ' και τα παιδάκια. Άντε. Ρίξε και ένα τραγούδι. Μας λείπει και ραβάγια φέτο. Τα τραγούδια δεν τα ξέρουμε όμως. Άντε και του χρόνου. Άντε, χαϊρούδικα. Τι, τα κάλαντα μας είπες. Κοίτα τα, έλα λίγο. Που είναι έτσι. Αυτά, Γιώργη. Αυτά. Δεν βλέπεις. Τι να καθαρίζουμε λίγο. Αυτά βγαίνουν. Λίγο να φύγουν τα λύπη. Πώς θα ψήνετε? Πού βρίσκεσαι? Ένα μαγειράκι. Πολύ σε πήγε το μαλλί. Μαζί. Πάρα πολύ. Μίλα τα σίγουρα, παιδιά. Έλατε, πήρα. Δεν το πακορά. Πρέπει να έχω στο ψυγείο. Μας παίρνεις όλους. Το μάγερα ρε. Για κάμερα ρε. Όλο για κάμερα. Κάνω το λεμόνι. Πάτε και τα λουκούμια κλείνατε εκεί. Εκεί να βγάλετε από εκεί τα μαξιλάρια να φύγουν. Ζωή γιατί αποφύγεις, να καθάσουνα. Τι μακριά. Τι έτσι. Για να μας βλέπεις όλους και να μην σε βλέπει κανείς. Ζωήτσα έχει και εδώ μέρος, έλα. Τα ποντεράκια του σύμπου είναι μέσα στο λαπάκι μου. Α, Θανάση, μας τραβάς τραλάδι. Νίκο, πίτα. Στο ρολαντί σωστό, Στο ρολαντί σου λέω. Κάθε χρόνο την άρπαξε πάλι την πίτα. Θα φάμε και την κρέμα τώρα. Μα είναι το μαύρο. Μάλλον τα βλέπεις όλα μαύρα. Ήτανε άσπρο και έβαλα κάρβουνα από κάτω. Έχουμε κάνει προπόνηση μια εβδομάδα. Δεν ψήνεται. Τάκ, τάκ, τάκ. Ή ο Γιώργος όχι. Καθίσε εγώ. Κάτσε ρε. Έλα κάτω κοντά, Άλλη και το χρόνο. Έρχονται στο κρασίδι. Λέμε τώρα, τσάμπα δεν έχουμε να πάμε. Αυτό είναι το καλό. Το τσίπουρο το έχει ο Τάκης. Πού λίγο κι εγώ. Πολύ ωραίο τσίπουρο. Πάρε ρε. Γιατί, θέλει να πάρουμε άλλη μάρκα. Αυτό το κρυθαράκι είναι πλακέ, δεν είναι το άλλο. Ναι, αβές πήραμε. Ναι, αλλά είναι, δεν είναι αυτό. Το Στέλλα πάνε είναι Ποιο πιο πήραμε ωραίο. εμείς? Το Στέλλα. Αβές πήραμε. Δεν είχε άλλο καλαθάς. Και το μίσκο δεν είναι καλό. Μίσκο το μέτριο παίρνω. Ναι. Εμένα δεν μ' Είναι αρέσει. ωραίο, το μέλισσα. Μέλισσα και Στέλλα. Στέλλα δεν παίρνω, αλλά μέλισσα παίρνω.
Παρίλα, το πρώτο. Μήκο είναι. Μια αυγά, αυτό που είναι μια αυγά. Το πρώτο θα πάρουμε αυτό. Όχι, ωραίο. Άμα πάτε με αυγά θα έχετε μία κουτί. Με τρως. Έχεις φάει 100 φορές. Δεν έχω φάει. Έχεις φάει 100 φορές. Έχεις φάει. Καλά, ναι. Καλημέρα σας. Ο πρωινός ο ήλιος με τα μουσικής. Να είμαστε πάλι την επόμενη χρονιά. Δεν σας λέω τη χρονολογία, θα την δείτε. Εδώ είμαστε στην προεργασία των βαρελιών. Θα τα ετοιμάσουμε και θα βάλουμε το σταφύλι μέσα, το οποίο θα βγάλει αυτό που ξέρετε. Να και τα μπέλη. Θα έρθουν πολλοί σήμερα. Αλλά να δούμε και ποιοι θα έρθουν. Ένας-ένας θα τους καταγράψουμε όλους. Το φετινό μάζεμα του αμπελιού γίνεται προς τιμήν του Γερογιάννη, ο οποίος μας άφησε χρόνους και ταμπέλι. Πάλι εμένα με βγάζεις. Πάλι Γιάννη εσύ. Κάθε χρόνο πρώτος θα είσαι. Ήταν ο Άντριο Μάλιζα στο παιδί, ήταν το πρώτο το ποδοτικό με συμβάστημα μπάξιλα ελάσσομα, έρνουν γραμμένο Φωτιά. Η φωτιά είναι έξω. Αλλά δεν σαν η φωτιά. Σειρά καφέτος μέχρι κάτω, Εντάξει είναι ρε μεγάλε. Ωραία. Θα είναι το Παρπανικόλα όμως, το Βυσσινιά. Τα άλλα που θα είναι κομμένα. Έτσι θα διάσει και θα έρθει κατευθείαν. Ούτε λεπτό δεν θα μείνει, γιατί δεν έχουμε αγιά. Μια γυναίκα έχουμε, να μην την περιποιηθούμε εδώ πέρα. Δεν είναι. Έλα. Εδώ. Κάμερα. Φοράω και τρίπια μπλούζα. Δεν πειράζει. Πιο καλά. Να ξέρα να φέρνα από τα... Δεν βγω καθόλου. Πολύ λίγοι σήμερα είμαστε, πάρα πολύ λίγοι. Γιατί έτσι. Καρπανικόλας τελείως. Σιγά. Γελά. Α, μπράβο. Αυτό είναι. Κοίτα, από εδώ λείπει ένα. Ακόμα ένα. Αυτό είναι. Μου δέστε το δικό μου. Ωραίο. Αλίμονο. Η φωτογράφη. Δημητράκη ακόμα. Άντε βρε πάλι, σε κάνει να κοβάσει τα φύλλα και άντε. Καφέ ρε θα πιούμε. Ελληνικό θα πεις ή... Ναι. Έχω κάνει 3 μέτριους. Δεν χέρια σηκώμενα φυσικά εμείς. Αυτό είναι ντοκουμέντο. Να μην λέει η γυναίκα ότι ήσουν αλλού. Ναι. Κορόιδο. Έλα. Άστε παπάς κοντά. Αυτό είναι. Το μαχαίρι, άντε γρήγορα. Αυτό είναι. Ωραία. Μας φύγει. Πάρε το Γιώργο. Ωραία Γιώργη.
Όχι την πλάτη του. Τι να το κάνω, για. Και τον Γιώργο έτσι με τα κασόνια. Όλοι μαζί. Το πήρες στο Γιωργάκη? Βέβαια. Άντε μπράβο. Βάλτε πάνω και κουβάλα. Ωραίος. Αυτό είναι. Για το δεντράκι μας. Πρώτα το. Ωραία. Τα παριστάκια μου. Πού είναι το άλλο? Μαζευτήκαν όλοι μαζί. Όσα και να βάλεις, το σημάδι φαίνεται. Ξέρω, ναι. Να είναι όλοι μαζί τώρα, λυσίες που πήγαν. Ποιος είσαι, πού να ξέρω. Και τα λένε για αυτή. Δεν γύρισε κανένας για να μας μάθει. Αυτό είναι που λένε, α, θα βγει στον κόσμο. Ποιο κόσμο, Έλα σου λέω εδώ. Βγες λίγο έξω. Έχουμε, Τέρμα. Άντε και του χρόνου. Άντε και του χρόνου. Εσύ πάνω, εγώ κάτω. Πες το λάσιμο και πλήν τον άσο. Δεν κοιτάξτε. Είδες, ποιο ρέλο είναι. Αυτά. Για τσάκι, δεν θα κάνει τσάκι. Πάτε. Βάζε Γιάννη. Να με βαρεθείτε να με βλέπετε. Βρε βάζε εκεί πέρα που θα σε παρεθούμε. Τώρα βάζουμε και μετά όποιος θέλει. Κόψε το αυτό. Τελειώσει το ένα το... Καλά σοβαρά μιλάς. Να το ίδιο έχει εδώ. Μετά βλέπουμε, μην μετά θα βάλουμε δεύτερο χέρι. Άντε γεια μας. Άντε και του χρόνου. Καλά, κάνεις τίποτα ή μόνο έτσι κάνεις. Πώς και μας κάνεις πλάκα. Πώς είπες? Πλάκα. Για να σε δω. Ναι, να κάνω λίγο Όπου έρθει καλά, όπου είναι πιο βολικά. Φουλάψου να μην κόβετε παιδιά. Αυτό. Και το άρνητρο νερό, αμάν αμάν, να με πάνε τα μαυρά, τα άρνητρο νερό, αμάν αμάν. Δεν υπάρχει συνοικία, δεν υπάρχει... Άρα για πολλά υλικά, τώρα το βλέπω λιγάκι. Τώρα τα κόντε βρε. Άκουψα λόγω πάπος, όχι. Και λόγω ζαχάρου. Έλα. Έλα. Σε μου τι κάνεις. Αχ, με να σε σκέτο να σε πάρω. Σε 45 λεπτά. Πολύ έλα εδώ που βάζω τώρα. Από 9 από τα γλυκά Τα σίκα σας καλά. Αυτά εδώ και αυτά τα σιγαράκια. Σιγαράκια σιγιά δεν έχω στο μαγαζί. Σιγαράκια σιγιά δεν έχω στο μαγαζί. Από τα μαγαζία. Παρουσία του φέρανε. Μου φέρε ένα στο σπίτι. Μαύρο το σίγουρο. Το μεγάλο. Στο λιάτο πιο πολύ το άσπρο. Δεν έφυγες τα δικά μου μίτσα γι' αυτό. Ούτε και εσύ έφυγε γι' αυτό. Ούτε και εσύ έφαγες. Μιλάμε τώρα για... Ο Μπάρμπας τι το πίστευα.
Όπως βλέπετε, αύριο είναι η μέρα του τρίγου. Αύριο θα τριγήσουμε το αμπέλι. Τώρα πόσοι θα είμαστε, άγνωστο. Αλλά πόσοι λείπουνε, ξέρουμε. Άρα Γιώργη. Γιώργη. Άρα κουφάλα. Έχουμε ντομάτες στο τρίγο. Τι άλλο θέλετε? Τον τρίγο. Τα εμπέδωσα πια Και αυτά τι που θέλεις? τα σφιχτά και τα στρόγγυλα. Πάω τον Τζόνι εκεί πέρα με τα τελάρα. Τζένι, βγες από το παράθυρο. Κάτσε βρε, να βγάλω την ποδιά μου, να είμαι όμορφη. Άντε και του χρόνου. Εσύ, ουρουσούζικες φωτογραφίες είναι.
Μπουρζούζικες είναι. Γιατί? Γιατί τις είδες? Σταμάτα, βρε. Έτσι, ο κόμις το λέει, το λέω εγώ. Εμένα βγάλεις πρώτη. Δεν θα βγάζει πρώτα. Άντε Τζένι, πρέπει να ψάχνω για γυναίκα. Φτάνει ρε, φτάνει. Ό,τι θες κάνε. Σήκωσε ένα τσαπί ψηλά. Σιγά πάω να χτυριστώ, βάλω και να μακιγιαριστώ ρε. Γιατί έχουμε στα υδρωμένη τώρα. Δεν έχει κάνει καλό. Σήκωσε ένα ψηλά. Δεν έχει κανένα καλό, γαμώ. Όλα είναι μικρά, τι ας είπες. Πάρε το... Μη με χάσει. Ναι. Το μπαμπά μου να βγάλεις. Α, έτσι είπε. Ναι. Λέγε! Μα φωνή οι άλλοι. Είναι η φωνή του νόμου. Για καφέ. Άντε επιτέλους είναι το διάλειμμα. Τι λέει, διάλειμμα μας δίνει. Έλα, διάλειμμα. Φωνάζεις καλέ. Θα ξυπνήσει το παιδί. Ποιο παιδί, Αυτό που κοιμάται. Άρα, μας φώναξε για διάλειμμα. Άρα είναι ευχαριστημένος. Άμα δεν ήταν και έβλεπε βροχή να έρχεται. Θανάση, άκουσες τι είπε. Έλα. Τι είπε έτσι πολύ και το περάσει την εξόρτα. Φωτογράφε, τράβα μια φωτογραφία αυτή την ώρα. Έτοιμοι καφέδες είπε. Δεν ξέρει πώς τον πίνω εγώ. Δύναμη. Ωραία. Άντε με το κύπελο. Άιντε. Κοίτα, θα κάνεις... Να έχεις ντοκουμέντο, Για το Λάζαρο. Ελληνικό. Ναι. Εσύ δεν θες. Άμα κάνεις για όλους και κάνε και 5-6 μέτριους. Τι να σου πω. Που ηλιές είναι αυτά. Μόνο για τέτοια είσαι. Μόνο για λεζάτα. Για κάμερα να τραβάς. Άντε και το χρόνο. Άντε χαριλίδικα. Έχουμε και κάμερες. Βέβαια. Στο τέλος θα τραβήξει. Βέβαια, ντοκουμέντα. Να μην μας τα κάνεις. 4 καφέδες. Να μην τα κάνεις όταν βίντεο. Και θα σε φέρω. Έλα εδώ. Το χειρούλι δεν έχεις άλλο. Έλα εδώ. Σαν γλάρος φαίνεται. Είμαι νοικοκύρης ή δεν είμαι. Απιαναστή. Είναι γλάρος. Γλάρος είναι. Γλάρος. Με έπιασε το πολιάκι σου εγώ. Έλα, ποιος θα πάει γιουβέτσι. Γιουβέτσι. Πού τα αφημικά, δεν είναι εγώ τόσο τέτοιο. Πάλι Τζένι σου φέρει και το άλλο. Να βγες αυτό. Ναι, να βιάσει αυτό. Όλα τα λεφτά. Ποιος δεν έχει αυτό ρε παιδιά. Ποτήρια. Ποτήρια. Ναι, εγώ. Ωπα, φτάνει. Να με φτάνει και μετά βλέπουμε. Άλλος. Εγώ πολύ λίγο. Πολύ λίγο. Δεν έχω πιάτο. Έχεις πιάτο. Άντε και το χρόνο με υγεία. Αυτό. Για σήκωσε τα ποτήρια. Ανθούλα κύριο, τελείωσε. Έχεις κρούνι. Δεν τελείωσε Το ακόμα. μάτι αχόρταγο, το σύνδρομο του 41. Ζήτω το έθνος. Πάτε τον κύριο Σταύρο εκεί πέρα φάγε. Έλα. Τον κύριο Σταύρο εκεί πέρα φάγε. Άμα πεθάνει από πολύ φαΐ θα φτάσει σύμμιση. Κάνε γιατρέ. Άσε πάει με πάει και πει ότι Έχουμε άλλο ένα κυβερνήσει. Είναι που δεν σε έφτανε, ήθελες 4 πακέτα. Χαμένα. Σαλάτα. Άστε αυτό. Πάνε κάτω λίγο να με φωνάγαμε. Τώρα που άγαμε. Εσύ χωρίς τα φάση. Το ψωμί να φτάσει. Φέρει και μια σαλάτα εδώ κορίτσια. Αμέσως. Το Σταύρο ρε παιδί να βάλετε. Τι να βάλει. Βάλτε και έτσι εδώ. Εδώ για το Σταύρο. Όχι δεν έχει πουλή. Πάρε το ψωμί λίγο Νικό. Αυτή τι είναι αυτό το καλό. Ναι, αυτό είναι το καλό. Αφού εσύ το πάρω στο καλό. Αυτό σαν και κάθε πάει. Γιατρέ μονάχα εγώ. Άντε γεια. Μονάχα εγώ ξέρω τι είναι. Δεν λέω κανένα. Κάτω και πυρούν. Πόσα να φέρω.
Και για σένα, για τον Γκόμι. Πίσω δεν έχει πιάτο. Α, εδώ έχει, εδώ έχει. Έχει να πάει. Είναι ωραίο. Πολύ ωραίο. Ωραίο με κλεμμένο. Σπιτικό είναι, σπιτικό είναι. Τζένι, Πολύ ωραίο. μεγάλες πυρουνιές κάνεις, Τζένι. Ποιος τα χιλιάδες. Δεν υπάρχει μάγειρας. Δεν υπήρχε μάγειρας. Επίσημος. Μια χαρά. Γιάννη, ποιο είναι το ποτήρι. Χρόνο, σας χαιρετώ. Άντε στην υγεία μας. Όχι, φτάνουμε και όλο στην υγεία. Με υγεία, γερή και... Το ψωμί φτάνει. Ναι, ναι. Του Μπογιορντή. Πολύ ωραίο το κρέας. Αφού σας είπα, είναι κοινή από τη Λάβρα. Πολύ ωραίο. Έλα ρε γιατρέ, εντάξει. Από πάνω τη Λάρισα. Είναι. Λιβατό ρε. Δεν είναι του λουμοτήρι, πικρίζει αυτό λίγο. Δεν είναι του λουμοτήρι. Αυτό είναι σαν τυρί που μου χρειάζε. Έλα ρε Αμφουλά. Πάρε το οκταπόδιο. Συμπιστείτε λίγο. Αυτό και φάει να δει. Μη χαράτε το τραπέζι ρε παιδιά, μη σηκώνεστε ρε. Ας τα ρουλίτσα μετά. Μη χαράτε το τραπέζι. Πάνε εδώ όπως είναι. Ας το γλυκό τώρα. Χωράει. Ξανά να επανεληφθεί ο τριμητέλος μας. Απ' την αρχή. Μα την προηγούμενη φορά μου λες έχω και αστόχτα. Αυτό το κάνετε για αυτή την περίπτωση. Άρα Γιώργο δεν σε έφερα σε το χταπό να φας. Σε το χτύπησες. 1, 2, 3, 4 ανιψιοί και οι 4. Το φαγαρόλι. Και δεν με πειράζει. Άντε ρε, σε πέσω σαν τα καρπάλια. Εδώ ο γιος σου δεν σε πει. Ποιος δεν σε πει. με κάνεις. Κατέβηκε σε νησιό. Θέλει να σε πει. Είναι ραμανής. Έπαθε κολλικό πάλι ο ψάχνος. Στις χαρτοπετσέτες, πιάτα δεν είναι. Χθες το βράδυ είχαμε τηλεφωνία. Θα πάρουν από ένα κουτάκι από Ο αδύνατος είναι πιο γερός από τον άλλο. Δεν γίνεται, ξέρεις τι. Βέβαια. Κουρούνα. Όλα τα ακούσατε. Μήλο βάλε, μήλο. Υγεία, όλα καλά. Το χταπό πάει, το κατάλαβες. Να τώρα με φαγες γάμο. Ποτήρι έχεις. Όχι, για δόλο μαύρο. Ποτήρι έχεις. Μα είναι ξυνισμένο. Του αρέσει ρε φίλο σου. Του αρέσει. Έτσι είναι ρε παιδιά το κατοίκι. Του αρέσει ρε του Μίτσου. Έτσι είναι ρε παιδιά το... Ξέρεις που το πήραμε. Η κατασκευή του είναι. Λοιπόν. Άλλο είναι το κουλουμοτήρι που είναι νόστιμο. Εγώ έτσι χθες έκανα να το δοκιμάσω. Ακριβή αηδία. Ξέρεις τι είναι. Ο Μίτσου θέλει να φάει ψωμί για να μην κάνει μεγαλύτερη κοιλιά. Γι' αυτό. Φέρ' το δεν φτάνει ρε, φέρ' το και τ' άλλο. Δεν ξέρω τώρα, πρέπει να γυρίσω πως είμαι εδώ. Δεν είδα την Κατά ήρθαν τα νερά. Η ρωτιάρικα τραγούδια λέει. Εντάξει, φέραμε και ποτήρι καθαρό. Κι εγώ θέλω. Δεν χρειάζεται. Όχι, το νερό ναι. Και εγώ κόλλησα αυτό το πράγμα, δεν το ζεστήκε. Έχω 9,37, 183,37. Ναι, εγώ έχω. Έλα, ωραία, πάρτε και αυτό. Δεν ξέρω εγώ ποια είναι τα πιάτα. Το φτάνει κιόλα και με το μικρό.